πνευματική παρακαταθήκη για το λαό μας και ειδικά για την νεολαία μας. Ο αμερικανοκίνητος φασισμός μπορεί να νικήθηκε τότε, αλλά τα συνθήματα των φοιτητών έξω ΗΠΑ, έξω το ΝΑΤΟ, ψωμί, παιδεία, ελευθερία, ακόμα και σήμερα έχουν τόσο επίκαιρα, ζητώντας και πάλι την υλοποίησή τους. Αδιάψευστη η μαρτυρία της αναγκαιότητάς τους, η στασιμότητα που χαρακτηρίζει όλα τα επίπεδα της ζωής μας. Σήμερα που ο πολιτικός αμοραλισμός, η έκπτωση των ηθών, η αδιαφορία συνθέτουν το κοινωνικό γίγνεσθε, οι νέοι πρέπει να οπλιστούν με τις ίδιες αξίες, τα ίδια οράματα, την ίδια δύναμη και αγωνιστικότητα. Ο σημερινός αντίπαλος δεν είναι πια η Χούντα. Ο σημερινός αντίπαλος είναι η αλωτρίωση που μας απειλεί, είναι η βία και η έλλειψη ανθρωπιάς, ο ρατσισμός, η ομοφοβία, η ξενοφοβία, ο φασισμός με τις διάφορες μορφές του, η πόλεμη, η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, η ανεργία, η φτώχεια, η εξαθλίωση, που δυστυχώς κερδίζουν έδαφος. Σημερινός εχθρός είναι η χειραγώγηση της κοινής γνώμης από τα ΜΜΕ, με αποτέλεσμα την αδράνεια, την αδιαφορία και τον αποπροσανατολισμό της από τα βασικά προβλήματα και τις σωστές λύσεις τους. Η αντίστασή μας στην επιβολή της νέας τάξης πραγμάτων και στην καταπάτηση των ανθρώπινων δικαιωμάτων σε όποια γωνιά της γης και αν συμβαίνει, θεωρείται αναγκαία και επιβεβλημένη. Ο φετινός εορτασμός του ξεσηκωμού του Πολυτεχνείου πραγματοποιείται τη στιγμή που η Παλαιστίνη φλέγεται και η περιοχή μας κινδυνεύει από μια γενικότερη πολεμική ανάφλεξη. Το κράτος δολοφόνος του Ισραήλ, με τη στήριξη των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δολοφονεί παιδιά και αμάχους, βομβαρδίζοντας ανελαίητα, νυχθημερών, σπίτια, νοσοκομεία, σχολεία, τόπους λατρείας, επεκτείνοντας την πολύχρονη κατοχή του στα παλαιστινιακά εδάφη. Ενώ συνεχίζει να φυλακίζει, να κακοποιεί και να εκτοπίσει τον παλαιστινιακό λαό, διαπράττοντας επί της ουσίας μια άνευ προηγουμένου γενοκτονία. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες γίνεται επιτακτικό το αίτημα να σταματήσει εδώ και τώρα η σφαγή του λαού της Παλαιστίνης. Να απεμπλακεί η χώρα μας από τον πόλεμο και να σταματήσουν οι υποδομές της να μετατρέπονται σε ορμητήρια πολέμου. Ενώνουμε τη φωνή μας με τους λαούς όλου του κόσμου και εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας στον Παλαιστινιακό λαό για το δικαίωμά του σε ελεύθερη και ανεξάρτητη πατρίδα. Πιστεύουμε ακράδαντα στον αγώνα για φιλία, αλληλεγγύη και ειρήνη όλων των λαών. Ο Νοέμβρης έδειξε ότι τα σκοτάδια συντρίβονται μόνο με το φως. Τον Νοέμβριο του 1973 η νεολαία και ο λαός έγιναν οι πρωταγωνιστές των εξελίξεων και έδειξαν τη δύναμή τους απέναντι σε έναν ισχυρό αντίπαλο που φαινόταν αίτητος. Το Πολυτεχνείο είναι η απόδειξη ότι καμιά μορφή της εκμεταλλευτικής εξουσίας, όσο βίαιη και φαινομενικά παντοδύναμη και αν εμφανίζεται, δεν είναι σταθερή και μόνιμη. Και όταν έχουν οριμάσει οι συνθήκες, μπορεί ένα γεγονός να αποτελέσει το σπιρτήρα μιας γενικευμένης εξέγερσης, ανατροπής ή ανεπανόρθωτου τραυματισμού της. Το Πολυτεχνείο συνεχίζει να αντέχει. Παραμένει ζωντανό στη μνήμη, διδάσκει, συγκινεί, εμπνέει, γιατί ήταν έργο λαϊκό και της νεολαίας. Και χρειάζεται να συνεχίσουμε να το τιμάμε όπως του πρέπει και του αξίζει. Η ιστορία έδειξε ότι ο λαός και η νεολαία, όταν συμπορεύονται στην πάλη, αψηφώντας τις θρησκείες, βγαίνουν νικητές στον αγώνα για ελευθερία, δημοκρατία και ειρήνη. Γιατί ο ποιητής της Ρωμιοσύνης πρωτοφωνάζει σε όλους μας. Το όνειρο του παιδιού είναι η ειρήνη. Το όνειρο της μάνας είναι η ειρήνη. Τα λόγια της αγάπης κάτω από τα δέντρα είναι η ειρήνη. Όταν οι ουλές από τις λαβοματιές κλείνουν στο πρόσωπο του κόσμου και μέσα στους λάγους που σκαψαν οι οβίδες, φυτεύουμε δέντρα.